Action. Γεια σου κύριε Αλένη, το καλύτερο παιδί παίρνεις. Έλα, όπα. Εδώ, στο χορευτή, όχι εμένα. Έλα, πες εσύ πρώτα. Έλα, Νικόλα. Εδώ μου. Πλάκα να πάει. There, Mariana, go. Όπα. Θα έχουμε ωραίο γάμο, Κοίτα στην κάμερα, στην κάμερα. Γεια σου παλικάρι. I love it. Όπα. Okay. Up. Έλα, Νόρα. Όπα. Λοιπόν, don't worry. Θα προσπαθούμε, τώρα έχεις 2 εβδομάδες να την γνωρίσεις, να παντρευτείς, Έχουμε αραβόνα μια χαρά. Για να δούμε Μαριάννα πώς βγήκε να πούμε. Μαριάννα, Ναι. παίρνω πέρσι $1.100. Hang on. Γράφει το κι αυτό, πρέπει να το γράψουμε γι' αυτό. Γράφει. Νομίζω.